προβλέπω τη φετινή Premier League 23-24. Στην 20η θέση θα βάλω τη νεοφώτιστη Luton. Πιστεύω ότι δεν έχει τίποτα τρομερό. Οπότε ναι. Πάμε στην 19η θέση όπου βάζω την Everton. Πιστεύω ότι φέτος η Everton θα πέσει και κάτι 19η μάλιστα. Δεν έχει πολύ καλό roster. Αυτά δεν τα εξηγούμε όμως. Θα τα εξηγήσουμε σε άλλο βίντεο. 18η θα βάλω την Sheffield United, ενώ 17η την Burnley. Στην 16η θέση θα βάλω την Bournemouth και στην 15η θα βάλω τη Wolves. 14η Nottingham, 13η Crystal Palace, 12η Fulham, 11η Brentford, 10η Brighton, 9η Tottenham, 8η West Ham, 7η η Aston Villa, 6η η Newcastle, 5η η Arsenal, 4η η Liverpool, 3η η Chelsea, 2η η United και 1η η Manchester City. Αυτές ήταν, παιδιά, οι προβλέψεις μου. Αυτό. Μην ξεχάσετε να σταματήσετε ένα like και ένα subscribe. Αυτό. Γεια σας.